δρομή του δοκαριού για να γλιτώσει ένα γκολ. Η προσπάθεια που γίνεται τώρα από τον Αλμπίση Μουμπάρακ. Μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, κερδίζει το πέναλτι για την Αλ Χιλάλ. Μια φάση η οποία έχει τη δική του υπογραφή του Αλμπίση Μουμπάρακ. Απόφαση από τον διαιτητή που δεν δέχονται αδιαμαρτύρητα οι παίκτες του Άρη. Αυτός πάντως είναι ο πρωταγωνιστής για την Αλ Χιλάλ στην προηγούμενη φάση. Δείτε ξανά η μονομαχία με τον Παπαζαχαρία. Περνάει μπάλα. Ο Παπαζαχαρίας υποστηρίζει ότι βούτυξε ο αντίπαλός του. Ίσως να είναι και έτσι πάντως από ό,τι έδειξε το replay στην προηγούμενη φάση. Όπως και να έχει, η μπάλα θα στηθεί στην άσπρη βούλα για το πέναλτι της Αλ Χιλάλ. Ήταν καλό το ξεκίνημα πάντως της φάσης για τον Αλμπίση Μουμπάρακ, όπως πέρασε από τον Βαγγέλη. Ο Γκαχτάνη, ο αρχηγός της Αλ Χιλάλ στο δεύτερο ημίχρονο, είναι αυτός που θα το εκτελέσει. Κάτι λέει και με τον Νέτο εκεί, ή κάτι του λέει ο Νέτο. Γκαχτάνη με τον Σιφάκη, αποκρούει ο Σιφάκης, rebound από τον Γκαχτάνη, 2-1 για την Αλ Χιλάλ. Δεν ακολούθησε κανείς τον Γκαχτάνη. Ο Σιφάκης ανταποκρίθηκε στο πρώτο χτύπημα. Δείτε ξανά, δεν τρώει την προσποίηση ο τερματοφύλακας του Άρη στο σταμάτημα του Γκαχτάνη. Στη συνέχεια, χωρίς να ακολουθήσει κανείς τον αρχηγό της Αλ Χιλάλ, ο Γκαχτάνη βάζει μπροστά την ομάδα της Σαουδικής Αραβίας στο σκορ με 2-1. Και να φανταστεί κανείς ότι το πρώτο πράγμα που είπε ο Τσιόλης από τον πάγκο πριν καν εκτελεστεί το πέναλτι ήταν θέσεις για rebound.